Είδαμε μέχρι τώρα με αναφορές στην επιστημονική φαντασία, τη λογοτεχνία και τον κινηματογράφο, πώς φαίνεται να δραματοποιούνται και να εξειδικεύονται προβληματισμοί, ηθικοί προβληματισμοί για την αλληλεπίδραση ανθρώπων και νοημόνων μηχανών, και θα μπορούσαμε σε αυτή την ενότητα, πλησιάζοντας προς την ολοκλήρωση της παρουσίασής μας, να προχωρήσουμε πλέον και σε ηθικές θεωρίες όπως τις έχουμε περιγράψει συνοπτικά από την πρώτη μας συνάντηση. Να δούμε δηλαδή πώς θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν ορισμένες αρχές και θεωρίες, πρώτον για την αντιμετώπιση των μηχανών, πώς θα τις δούμε σε σχέση με μας, και δεύτερον πώς θα μπορούσαμε να προγραμματίσουμε αυτές τις μηχανές, τις νοήμονες μηχανές, έτσι ώστε να πράττουν με τον πιο ενδεδειγμένο και ελεγχόμενο τρόπο. Με άλλα λόγια, στο πρόγραμμα ενός υπολογιστή που θα συμπεριληφθεί σε ένα νοήμων ρομπότ ή ανθρωποειδές, μπορεί να έχουν ενταχθεί, να έχουν συμπεριληφθεί, ας πούμε, η αρχή της ωφέλειας, η κατηγορική προσταγή ή κάποιο πρόγραμμα αρετών. Μπορούμε να φανταστούμε τα ρομπότ να αναπτύσσουν ηθική συνείδηση ή έστω ηθική συμπεριφορά σαν την ανθρώπινη. Εδώ τα πράγματα είναι αρκετά περίπλοκα και κάποιοι φιλόσοφοι που ασχολούνται με την τεχνητή νοημοσύνη έχουν παρατηρήσει ότι δεν μπορούμε να απαιτήσουμε, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, από ένα τέτοιο πρόγραμμα να έχει την πλήρη ενσυνείδητη ηθικότητα, ηθική η φύση την οποία αναπτύσσει ο άνθρωπος μέσα από την κοινωνική ζωή, αλλά μπορούμε ενδεχομένως να προχωρήσουμε πέρα από μια απλώς εργαλειακή αντιμετώπιση αυτών των μηχανών, να τα δούμε ως λειτουργικά συστήματα τα οποία έχουν μια, όπως την ονομάζουν κάποιοι φιλόσοφοι, λειτουργική ηθικότητα. Μια λειτουργική ηθικότητα η οποία δεν πηγαίνει τόσο βαθιά στην αυτοσυνειδησία της ηθικής δράσης. Τι εννοώ με όλα αυτά? Πρώτα απ' όλα, για να αποδώσουμε ευθύνη σε ένα μηχάνημα και να το αποδώσουμε ισότιμο ηθικό στάτους, θα έπρεπε αυτό το σύστημα, το FES σύστημα, να διαθέτει και κάποιο βαθμό αυτονομίας. Έτσι, αυτονομίας, αν όχι πλήρους ελευθερίας. Εδώ είναι ένα μεγάλο φιλοσοφικό ερώτημα, πότε ο άνθρωπος είναι ελεύθερος και πότε είναι πλήρως ελεύθερος, αλλά ακόμα και αν δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε στον άνθρωπο μια πλήρη ελευθερία από τους εξωτερικούς παράγοντες και από γενετικούς παράγοντες που τον καθορίζουν, κατά κανόνα, για να το θεωρήσουμε αυτουργό, όπως λέμε, αυτουργό δηλαδή δρόν υποκείμενο το οποίο έχει ηθικό στάτους, θα πρέπει να το φανταστούμε σαν να έχει ένα σημαντικό βαθμό αυτοκαθορισμού, δηλαδή ελευθερίας, δυνατότητας αυτοκαθορισμού. Στο βαθμό λοιπόν που κάτι τέτοιο δεν μπορούμε να προσδοκούμε, τουλάχιστον τώρα, από τις μηχανές, ενδεχομένως δεν μπορεί και το σύστημα των υπολογιστών ή των ρομπότ, αυτό με το οποίο δουλεύουμε, να εφαρμόσει κάποιες από τις ηθικές αρχές και τις ηθικές αντιλήψεις που έχουμε ήδη προαναφέρει. Όμως, ας πάρουμε τις θεωρίες. Ίσως το ευκολότερο θα ήταν να σκεφτεί κανείς και όχι μόνο εμείς να αντιμετωπίζουμε τις νοήμονες μηχανές, αλλά να τις έχουμε προγραμματίσει έτσι, ώστε να έχουν μέσα τους μια αρχή ωφέλειας. Νομίζω ότι μια τέτοια ιδέα αρχής ωφέλειας, που σημαίνει μεγιστοποίηση της ευτυχίας ή της ωφέλειας γενικότερα, της ικανοποίησης προτιμήσεων για το μεγαλύτερο αριθμό ανθρώπων, ίσως κάτι τέτοιο να είχε στο νου του και ο Ισαάκ Ασίμοφ όταν έφτιαξε τους νόμους της ρομποτικής, όπου σύμφωνα με αυτούς τους νόμους, για να είναι ηθικά ενεργά, τουλάχιστον λειτουργικά ενεργά υποκείμενα, αυτουργεί αυτά τα
μηχανικά όντα θα πρέπει να μην βλάπτουν την ανθρωπότητα και τελικά να αποφεύγουν τη βλάβη δηλαδή και τελικά ενδεχομένως να ωφελούν. Και τώρα στη συνέχεια θα μπορούσε να παρατηρήσει κανείς ότι και η καντιανή θεωρία που έχει μια αυστηρότητα και φαίνεται να έχει και ένα πολύ απόλυτο χαρακτήρα όπως είπαμε, θα μπορούσε να ενσωματωθεί σε κάποια ρομπότ. Σας αναφέρω εδώ ενδεικτικά το βιβλίο του Άγγλου συγγραφέα Ian McEwan «Μηχανές σαν και εμένα» που έχει πρόσφατα μεταφραστεί και στα ελληνικά, όπου το ρομπότ φαίνεται να εφαρμόζει μια κατηγορική προσταγή όσον αφορά την καταδίκη της ψευδολογίας. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά και στοιχεία της καντιανής ηθικής, το οποίο μάλιστα έχει γίνει αντικείμενο κριτικής, είναι ότι δεν επιτρέπεται ποτέ μα ποτέ να πεις ψέματα, ακόμη και αν αυτό έχει κακές συνέπειες. Δεοντοκρατικά απαγορεύεται τελείως το ψέμα, δεν μπορεί ο άνθρωπος να θελήσει να γίνει καθολικός νόμος. Δεν επιδέχεται εξαιρέσεις. Έτσι και ο ήρωας, το ρομπότ, το ανθρωποειδές στο βιβλίο του McEwan, ψέγει έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να πει ψέματα γιατί καταλαβαίνει ότι κάπου που χρειάζεται και να υποθεί κάποιο ψέμα. Και το ηθικό ρομπότ έχει μια άκαμπτη καντιανή ηθική. Φαίνεται να έχει προγραμματιστεί με τέτοιες καντιανές αρχές. Κάποιοι φιλόσοφοι έχουν υποστηρίξει ότι το ανώτερο πλαίσιο, το πιο πλούσιο και λειτουργικό ηθικό πλαίσιο, αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα βέβαια, είχε συζήτηση στην ηθική φιλοσοφία, είναι το πλαίσιο των αρετών. Το αρετολογικό ή αρετοκρατικό μοντέλο στο οποίο αναφερθήκαμε στην πρώτη μας συνάντηση. Και εκεί μπορεί να πει κανείς ότι θα έπρεπε ένα ρομπότ να μπορέσει να αναπτύξει κάποια μορφή χαρακτήρα ή να κωδικοποιήσει αυτές τις μεσότητες, θα λέγαμε αν μιλήσουμε αριστοτελικά, που είναι οι αρετές, ως προδιαθέσεις του μηχανισμού λειτουργίας του. Γίνεται κάτι τέτοιο, μπορεί να φανταστούμε κάτι τέτοιο. Πρόσφατα στην Αθήνα έγινε μια σημαντική εκδήλωση επιστημονική με συναδέλφους από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, οι οποίοι μιλούν για το Lyceon Project, όπου θέλουν να εφαρμόσουν αριστοτελικές ιδέες στην ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης. Και ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα της αριστοτελικής ηθικής είναι ότι αποφεύγει την ακαμψία, την αλγοριθμική ακαμψία κάποιων νόμων, όπως η αρχή της ωφέλειας που συνήθως εφαρμόζεται αυστηρά, και στην κατηγορική προσταγή του Καντ, που επίσης, όπως αναφέραμε, συνήθως κινδυνεύει να αντιμετωπιστεί ως μια πολύ αυστηρή και άκαμπτη ρύθμιση της πράξης μας. Βέβαια έχουν γίνει προσπάθειες και τον Καντ να τον διορθώσουν. Θα έλεγα λοιπόν ότι όντως μπορεί να αμφιβάλλει κανείς κατά πόσον ένα τέτοιο μηχάνημα ή ένα τέτοιο σύστημα μπορεί μόνο του να αποκτήσει την αυτόνομη ικανότητα να αναπτύσσει αρετές και κυρίως να έχει αυτή την αρετή της φρονήσεως. Χωρίς την αρετή της φρονήσεως, η οποία σου επιτρέπει να δεις στη συγκεκριμένη περίπτωση πώς θα εφαρμόσεις τον κανόνα, δεν έχεις πραγματική ηθική ευφυΐα. Η ηθική ευφυΐα χρειάζεται την διάκριση του συγκεκριμένου σε συγκεκριμένες περιστάσεις. Πώς, πότε, πόσο θα ενεργήσεις. Και μάλιστα, για να αναφερθώ και πάλι στον Καντ, λέει ο Καντ κάπου ότι το να ξέρεις απλώς να έχεις λογικές αρχές και απόλυτες αρχές και να μην έχεις την κριτική ικανότητα για να τις εφαρμόσεις, δεν σου επιτρέπει να χαρακτηριστείς πραγματικά ευφυής. Και γι' αυτό πολλοί λένε ότι και τα μηχανήματα, οι ευφυείς μηχανές, τα ρομπότ, είναι ουσιαστικά ηλίθια, παρόλο που είναι τρομακτικά ευφυοί σε ένα επίπεδο, διότι έχουν τρομακτικές γνώσεις, συνδυαστικές ικανότητες, αλλά μπορεί να είναι ηλίθια γιατί δεν ξέρουν τη σημασία, τη σχετική σημασία, η οποία μεταβάλλεται μέσα σε ένα μεταβλητό περιβάλλον όπως είναι το περιβάλλον της ανθρώπινης πράξεως, κάτι που είχε επισημάνει ο Αριστοτέλης. Ένας μάλιστα συγγραφέας λέει: φανταστείτε να είχαμε ένα καταπληκτικό μηχάνημα το οποίο να είχε προγραμματιστεί να φτιάχνει συνδετήρες.
και να ήταν τόσο αφοσιωμένο στην επιδίωξη του στόχου της κατασκευής συνδετήρων που να ήθελε να δεχόταν να καταστραφεί και η ανθρωπότητα για να φτιαχτούν πάρα πολλοί συνδετήρες. Αυτό θα ήταν τρομακτικό. Τα μηχανήματα αυτά φαίνεται να μην έχουν προγραμματισμένο αυτό που θα λέγαμε κοινό νου, εκτός από κριτική ικανότητα. Και δεν μπορεί να ελπίσουμε ότι θα το αναπτύξουν μια τέτοια κριτική ικανότητα και κοινό νου, εάν δεν ζήσουν μαζί μας μέσα σε μορφές ζωής σαν τις δικές μας, αλλά και πάλι παραμένει το ερώτημα, εφόσον δεν είναι έμβια όντα, τα οποία έχουν μέσα τους μια ορμή ζωής και συντήρησης και φόβο θανάτου ενδεχομένως ή το φάσμα του θανάτου, μπορούν πραγματικά να έχουν συμφέροντα και τελικά και δικαιώματα που αντιστοιχούν σε αυτά τα συμφέροντα? Αυτό μένει να αναρωτηθούμε.